τον κύριο Στελάτο Πολύδωρο. Η αλήθεια είναι όταν πριν περίπου 20 μέρες κάναμε την πρώτη συνάντηση, μου έκανε εντύπωση ο τίτλος του βιβλίου «Ευτυχώς άνεργος». Τολμηρός τίτλος, ομολογώ. Στα πρώτα λεπτά που ξεφίλησα το βιβλίο, κατάλαβα ότι πρόκειται για κάτι διαφορετικό. Για ένα άλλο βιβλίο, τύπου βιβλίο. Αναλύει πολλά πράγματα, βγαίνουν πολλά συμπεράσματα και νομίζω ότι είναι τόσο επίκαιρο όσο ποτέ άλλοτε. Δεν θα πάρω από τον χρόνο σας, απολαύστε το. Νομίζω ότι πραγματικά τέτοιες δουλειές αξίζουν. Ο Πολύδωρος έχει κάνει μια πολύ καλή δουλειά. Το βιβλίο έχει ξεκινήσει εδώ και περίπου 2,5 χρόνια και το παρουσιάζουμε στο Ήλιο για πρώτη φορά. Λοιπόν, το λόγο έχει η κυρία Λικούδη. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και σας ευχαριστούμε που θυσιάσατε το απόγευμά σας για να μας κρατήσετε συντροφιά. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή εκδήλωση που έχει ως περιεχόμενο την παρουσίαση του βιβλίου «Το ευτυχώς άνεργος», όπως έχετε δει που το έχουμε εδώ, έχουμε στολίσει παντού. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε θερμά το Πολιτιστικό Κέντρο του Δήμου Ηλίου και τον Αντιδήμαρχο κύριο Βασιλόπουλο για τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε επίσης τους κυρίους από το Δημοτικό Συμβούλιο που βρίσκονται κοντά μας, τον κύριο Γαλούνη Δημήτριο, Δημοτικό Σύμβουλο, τον κύριο Τσιμόγια Νιάρη, την κυρία Κουμπυράκη, τον κύριο Χαραλαμπόπουλο και τον κύριο Κουμαραδιό, Αντιδήμαρχο Καθαριότητας. Δίπλα μας σας παρουσίασε ο κύριο Βασιλόπουλος τον κύριο Στελάτο, εκπαιδευτικό σύμβουλο και συγγραφέα. Και επίσης είναι και ο κύριος Δημήτρης Ηλιόγκας, αναλυτής πληροφορικών συστημάτων και πρόεδρος εργαζομένων εθνικού κτηματολογίου. Λοιπόν, το ευτυχώς άνεργος. Ο Δημήτρης, ο κύριος Βασιλόπουλος, είπε κάποια πράγματα για τον τίτλο και την περιέργεια που προκαλεί. Ο τίτλος του βιβλίου αυτού περιέχει ένα σχήμα οξύμορο και το σχήμα της αντίθεσης. Και εύλογα δημιουργεί την απορία γιατί ευτυχώς άνεργος. Είναι ένας τίτλος ανατρεπτικός, αντισυμβατικός και περίεργος. Γιατί όπως όλοι ξέρουμε, ανεργία είναι η κατάσταση ενός ατόμου που ενώ είναι ικανό, πρόθυμο και διαθέσιμο να απασχοληθεί, δεν δύναται να βρει εργασία. Το ευτυχώς είναι επίγημα που σηματοδοτεί τον χαρούμενο, τον επιτυχημένο και τον ευτυχισμένο. Επομένως, αν η κατάσταση του να βρίσκεται κανείς άνεργος ταυτίζεται με μια κατάσταση αρνητική, απορριπτική, άπρα και ψυχικά περιθωριοποιημένη, θα ακούγονταν πιο λογικό το δυστυχώς άνεργος. Ας επιχειρήσουμε λοιπόν τη σημασιολογική ερμηνεία του τίτλου, ο οποίος είναι τυπωμένος με μαύρα γράμματα πάνω σε έναν φωτεινό κίτρινο φώτο, κάτι σημαίνει αυτό, και καθώς η ματιά κατεβαίνει πιο κάτω από τη φράση αυτή με μεγάλα γράμματα, στεκόμαστε σε μια άλλη που λέει «Άλλαξε τα δεδομένα και δημιούργησε νέες ευκαιρίες». Δεδομένο είναι ενεργεία. Απότοκο της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης, της οποίας η ύφεση γέμισε την αγορά στρατιές ανέργων. Είναι μια κατάσταση οδυνηρή η ανεργία, τερματώδης, απαγοητευτική για τους ανθρώπους και η οποία δημιουργεί ιδεολογική, κοινωνική, πολιτική, οικονομική στασιμότητα. Όμως, επειδή τη νύχτα πάντα διαδέχεται η μέρα, το φως στο σκοτάδι, επειδή η πρόοδος στηρίζεται στον νόμο της σύγκρουσης των αντιθέσεων και επειδή ο άνθρωπος έχει απεριόριστες δημιουργικές δυνατότητες, τίποτα δεν φαντάζει οριστικό. Ο συγγραφέας γράφει στο πιστόφυλλο «Το ευτυχώς άνεργος έρχεται να ανατρέψει τον τρόπο με το οποίο αντιλαμβανόμαστε την αλλαγή στο σκηνικό εργασίας. Σίγουρα είναι μια οδυνηρή εμπειρία, αλλά υπάρχει και η επόμενη μέρα. Αφού αξιολογήσουμε τα δεδομένα μας, κοιτάμε μπροστά. Πώς θα επανέλθουμε με τη σωστή συμπεριφορά και τα κατάλληλα εργαλεία,
ώστε να κερδίσουμε το χαμένο έδαφος ή και να βγούμε μπροστά. Διεκδικούμε, αλλά και χτίζουμε στέρεες βάσεις για μια επιτυχημένη καριέρα. Η αμφισβήτηση ή ο αποκλεισμός από την εργασία δημιουργούν αλυσιδωτές αντιδράσεις και ενεργοποιούν το ένστικτο της επιβίωσης. Ο συγγραφέας φιλοδοξεί να σε βοηθήσει να αλλάξεις στάση, να αξιοποιήσεις όλα τα ταλέντα σου και να αφήσεις πίσω τα αδιέξοδα. Με επισημάνσεις, ιδέες και προτάσεις, θέλει να σου δείξει ότι υπάρχουν πολλοί δρόμοι ανάκαμψης και δημιουργίας, αρκεί να σκεφτείς ψύχραιμα και ευρηματικά. Απλούστατα δοκιμαζόμαστε ώστε να προετοιμαστούμε για τα καλύτερα που έρχονται, αν δράσουμε σωστά. Ο συγγραφέας του συγκεκριμένου βιβλίου μας είναι ο Πολύδωρος Στελάτος. Κατάγεται από την Κεφαλονιά, είναι πατριώτης μου. Αυτό εξηγεί και το δαιμόνιο και ερευνητικό χαρακτήρα του. Γεννήθηκε και μεγάλωσε σε Καναδά και Αμερική, όμως δημιούργησε οικογένεια και ζει και εργάζεται στην πατρίδα μας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έχει πτυχίο θετικών επιστημών από το Πανεπιστήμιο Guelph του Καναδά και μεταπτυχιακό Executive MBA από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Μια από τις επιχειρήσεις του είναι το Φροντιστήριο Ξένων Γλωσσών και Σχολή Πληροφορικής, που δραστηριοποιείται στο Ήλιον και συγκεκριμένα στην περιοχή του Αγίου Νικολάου πάνω από 25 χρόνια. Έχει διαθέτει πλούσιες εμπειρίες, τις έχει αποκομίσει από τον κόσμο της παραγωγής και της εκπαίδευσης και δεν παραμένουν αυτές στο επίπεδο της θεωρίας. Καθώς είναι ευαισθητοποιημένος στα προβλήματα της νέας γενιάς, λειτουργεί ως μέντορας, αξιολογώντας και προτείνοντας λύσεις στα προβλήματα που προκύπτουν. Στην αρχή του βιβλίου, ο καθηγητής του Οικονομικού Πανεπιστημίου, ο γνωστός Δημήτρης Μπουραντάς, σχολιάζει: «Οι συνθήκες της πατρίδας μας άλλαξαν ριζικά. Δυστυχώς το δικαίωμα του κάθε πολίτη στην εργασία δεν εξασφαλίζεται πλέον λόγω της δύσκολης οικονομικής κατάστασης, η οποία μακάρι να μην είναι διαρκής. Η ανεργία μαστίζει πλέον τη χώρα και ίσως να μην βρεθεί λύση ξανά στα προ-κρίσης επίπεδα. Ο κάθε νέος και ο κάθε άνεργος χρειάζεται γνώσεις, ικανότητες, αλλά και αυτοπεποίθηση, ρεαλιστική αισιοδοξία, κουράγιο, επιμονή, ανθεκτικότητα και δημιουργική σκέψη για την έβρεση μιας θέσης εργασίας ή τη δημιουργία της δικής του θέσης εργασίας μέσω της αυτοαπασχόλησης ή της επιχειρηματικής δραστηριότητας». Το βιβλίο «Ευτυχώς άνεργος» περιέχει εφόδια που χωρίς να αφορούν εύκολες λύσεις ή συνταγές είναι χρήσιμα και συμβάλλουν στην αποτελεσματικότητα της αντιμετώπισης του προβλήματος, της απασχόλησης και της καριέρας. Προσφέρει γνώσεις και ιδέες που μπορούν να συμβάλλουν σε πιο σωστές επιλογές και ενέργειες που αυξάνουν τις πιθανότητες επιτυχίας μέσα σε τούτες τις πραγματικά δύσκολες καταστάσεις. Το βιβλίο αυτό λοιπόν έρχεται να βοηθήσει, να υποδείξει, να ενθαρρύνει, να πολεμήσει τη μειονοτρία και την παθητικότητα, να διώξει την απαισιοδοξία και την παραίτηση. Να καταδείξει ότι η ανεργία δεν είναι σωστό να αντιμετωπίζεται ως κατάρα, αλλά ως εφαλκήριο αναζήτησης νέων ευκαιριών. Το «Ευτυχώς άνεργος» περιέχει εφόδια που χωρίς να αφορούν εύκολες λύσεις, όπως λέει ο κ. Μπουραντάς, ή έτοιμες συνταγές, τίποτε δεν είναι άλλωστε εύκολο και εδώ είναι η πρόκληση. Είναι χρήσιμα ώστε να συμβάλλουν αποτελεσματικά στην αναζήτηση για απασχόληση και καριέρα. Προσπαθεί να βοηθήσει τους ανθρώπους που σε κάποιο μεταβατικό στάδιο αντιμετώπισαν τη διακοπή της εργασίας τους να ψαχτούν, να αξιολογήσουν την κατάσταση και να πάρουν νέες αποφάσεις. Ο κ. Πολύδωρας γράφει, προλογίζοντας: «Έμεινα άνεργος. Ευκαιρία για μια καινούργια αρχή. Η ανεργία είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο. Ορισμένοι ίσως τη θεωρήσουν κοινωνική μάστιγα, καθώς ταλαιπωρεί εκατομμύρια κόσμου παγκοσμίως. Θα έρθει η στιγμή που αφού πέσει ο κουρνιαχτός και η σκόνη, οι συμπάθειες και η λύπη των άλλων θα έχουν περισσέψει. Θα μείνεις εσύ το εαυτό σου πρόσωπο με πρόσωπο. Πολλοί άνθρωποι φοβούνται εκείνη τη στιγμή. Θα τους βρεις να πνίγουν τη θλίψη σε ένα μπουκάλι ποτό, να ρίχνουν πακέτα ευθυνών σε άλλους. Μη φοβάσαι να δεις κατάματα την κατάσταση. Είναι το αναγκαίο πικρό ποτήρι που πρέπει να πιείς,
κάτι σαν τα πικρά φάρμακα, για να βάλεις τα πράγματα κάτω, να καταγράψεις τις απώλειες της επόμενης μέρας, το διακύβευμα και να καταστρώσεις το σωστό σχέδιο δράσης. Σαφώς και πρέπει να κάνεις σε βάθος ανασκόπηση για να δεις τι πήγε στραβά. Να αναλύσεις όλα, μα όλα, τα λάθη σε γενικές γραμμές, αλλά και τις λεπτομέρειές τους, ώστε να αποκτήσεις σαφή εικόνα των αιτιών της αποτυχίας. Έφταξε η αλαζονία μου προς τους συνεργάτες ανώτερους ή κατώτερους. Παράβλεψα την αξία της αποταμίευσης στην εποχή των παχιών αγελάδων. Μου διέφυγε κάποια μικρή και ασήμαντη λεπτομέρεια στις συναλλαγές και την επικοινωνία μου. Βάλε τα όλα κάτω και βγάλε ένα ή και περισσότερα συμπεράσματα για το τι πήγε στραβά. Το πόρισμά σου θα είναι η γνώση που θα σε λυτρώσει. Αυτό θα γίνει ο φάρος που θα σε κατευθύνει από εδώ και στο εξής για το τι πρέπει να αποφύγεις και πώς θα χαράξεις τη νέα σου στρατηγική. Στη διαδικασία λοιπόν αυτής της πορείας προς την αναζήτηση της εργασίας, η οποία εργασία είναι στενά συνυφασμένη με το πρόβλημα της επιβίωσης, δίνονται από το συγγραφέα πολύτιμες συμβουλές και υποδείξεις για τη διαβίωση και τη διαχείριση χρημάτων, χρόνου και συναναστροφών, ώστε οι νέες συνθήκες που θα δημιουργηθούν να φέρουν τον ενδιαφερόμενο σε πλεονεκτικότερη από πριν θέση. Ένα λαϊκό γνωμικό λέει να στηρίζεσαι στους ώμους κάποιων που σου δίνουν τη δυνατότητα να βλέπεις μακριά. Και ο συγγραφέας προτείνει ηρεμία και ψυχραιμία στα δύσκολα. Ό,τι και να σου συμβεί, προσπάθησε να το δεις σαν μια ευκαιρία για μάθηση. Αυτό που έπαθες εσύ το παθαίνουν καθημερινά εκατοντάδες χιλιάδων ανθρώπων. Δεν αυτοκτονούν, αλλά ούτε και εσύ πρέπει να σκέφτεσαι με απελπισία. Απέναντίας, δες το σαν μια ευκαιρία που σου δίνει η ζωή για να γίνεις δυνατός, να βρεις την πραγματική σου κλίση, να δοκιμάσεις καινούρια πράγματα, να φύγεις από ένα περιβάλλον με πιθανές στρεβλώσεις, να γυρίσεις σελίδα. Διατηρούμε την ψυχραιμία μας, το συζητάμε με το φίλο μας και το συγγενή μας ή το σύντροφό μας και παίρνουμε δραστικές αποφάσεις για το μέλλον μας. Όμως, πάνω απ' όλα, πρέπει να στραφεί το άτομο. Ναι. Τώρα. Τώρα. Ακούμε, έτσι. Ωραία. Όμως πάνω απ' όλα... Όχι από το μικρόφωνο, όμως. Το πισώ. Ωραία. Τώρα ακούγεσαι με το Εντάξει. Όμως πάνω απ' όλα πρέπει να στραφεί το άτομο στον εσωτερικό του κόσμο. Η ενδοσκόπηση και η αυτογνωσία θα μετατρέψει την πίκρα σε ενέργεια σε αυτή την πορεία για ανέβρεση καινούργιας απασχόλησης. Επειδή όμως καμιά κρίση δεν διαρκεί πάντα, ο φόβος, το άγχος, η απαγοήτευση απαγορεύεται να είναι φορείς ητοπάθειας. Ζούμε τη ζωή μας λίγα χρόνια και είναι μεγάλη αδικία να μην μπορούμε να κάνουμε κάτι με το οποίο να νιώθουμε πραγματικά ευτυχισμένοι. Πάμε σε άλλη σελίδα. Για να βρούμε την ευτυχία πρέπει να βρούμε μία μάχη, λέει ο συγγραφέας. Η ιστορία δεν τίμησε ποτέ τους απαθείς παρατηρητές, τους ακολούθους ή ανακολούθους, τους θεατές της κερκίδες, τους ναύτες του σκάφους ή τους κομπάρτους της ταινίας. Η αναγνώριση πέφτει πάντα σε εκείνους που τόλμησαν να συγκρουστούν, να ανατρέψουν, να αμφισβητήσουν και να ρισκάρουν. Οι ηγέτες είναι εκείνοι οι οποίοι άρπαξαν την ευκαιρία, είδαν μια μάχη και ανέλαβαν πρωτοβουλία, ή δημιούργησαν μια ιδέα και στρατεύτηκαν σε αυτήν διεκδικώντας, παλεύοντας. Είτε αυτό λέγεται «Αποθώ τους Πέρσες και διασφαλίζω τη μακροβιότητα του βασιλείου», είτε θέλω να φτιάχνω καλύτερα και ποιοτικότερα παπούτσια, είτε θέλω σαν προορισμός να αφήνω μοναδικές αξέχαστες εμπειρίες ζωής. Σκοπός είναι να αντιπαλέψεις τους άλλους και να βγεις νικητής. Πρόσφατα είχα μια αποκαλυπτική συζήτηση με τον Δημήτρη, ένα νέο ηλεκτρολόγο μηχανικό. Ο Δημήτρης. Ξέρεις, Πολ, θα μπορούσα να είχα ήδη μια καλά αμοιβόμενη θέση σε ένα γνωστό τηλεπικοινωνιακό όμιλο. Τι σε εμπόδισε? Ή παρακάνω κάτι αξιόλογο, κάτι εξίσου καλό ή καλύτερο από αυτό που κάνει το Facebook ή το Google. Αγωνίζομαι, αλλά να είσαι σίγουρος ότι το καταφέρω. Ο Δημήτρης ήδη στρατεύτηκε.
δημιούργησε τον εχθρό που είναι το βόλεμα και η μετριότητα, διαμόρφωσε πρότυπο και αντίπαλο να είναι στην αρένα και αγωνίζεται. Εσύ, ποιος είναι ο ανταγωνιστής σου? Θα με ρωτήσεις πώς είναι δυνατόν εγώ με τις ελάχιστες δυνατότητες μου να ξεκινήσω μια μάχη? Κι όμως, ο εχθρός μπορεί να είναι η μιζέρια, ο πεσημισμός, το βόλεμα. Μπορεί να είναι ο κακός εαυτός που πρέπει να ξεπεράσεις για να δημιουργήσεις ένα καλύτερο μέλλον για εσένα και τους συνανθρώπους σου. Μπορεί να είναι ανταγωνιστής σου καθώς προσπαθείς να στείλεις τον πρώτο άνθρωπο στο φεγγάρι. Πρέπει λοιπόν να αλλάξουμε στάση, να αποτυπώσουμε τη σημασία της νοοτροπίας που κουβαλάμε, αλλά και την αναγκαιότητα καθώς και την ευκαιρία που έχουμε για να αλλάξουμε. Να μετατρέψουμε τη μιζέρια σε ανταγωνιστικότητα και να βρεθούμε ξανά στην επικαιρότητα του ανταγωνιστικού στίβου. Και να δούμε την κρίση σαν πηγή νέων ευκαιριών. Γιατί υπάρχει και η άλλη όψη του νομίσματος της κρίσης. Είναι αυτή της ευκαιρίας. Θα μου πείτε, είναι δυνατόν να μιλάμε για ευκαιρίες στη μέση της κρίσης? Κι όμως. Αναφέρονται παραδείγματα, θα σας διαβάσω ένα. Το τελευταίο παράδειγμα του αρχαίου συγγραφέας από τη συμβουλευτική του εμπειρία. Όταν 9 στις 10 ελληνικές επιχειρήσεις έχαναν τη γη κατά από τα πόδια τους, καθώς ξεδιπλωνόταν η κρίση, υπήρχαν επιχειρήσεις τροφίμων, κυρίως κριτικές και όχι μόνο, που η κρίση δεν τις άγγιζε. Απέναντίας θα έλεγα ότι τα μεγέθη τους, τζίρος και κερδοφορία, αυξάνονταν χάρη στην πώληση των προϊόντων τους σε παγκόσμιους πελάτες, σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Πρέπει λοιπόν ο καθένας μας να αναζητήσει ευκαιρίες εκτός των τυχών, έχοντας κατά νου τον παγκόσμιο πελάτη. Με εργαλεία την ευφυΐα, τα σύγχρονα κανάλια διανομής του ίντερνετ, καθώς και το καλό όνομα που διαχρονικά έχουν χτίσει ελληνικές βιομηχανίες σε συγκεκριμένους τομείς, όπως ναυτιλία, τρόφιμο, τουρισμό, στην παγκόσμια σκακέρα. Μπορούμε επίσης να αξιοποιήσουμε τον διάβλο του καταναλωτή τουρίστα, ώστε να επινοήσουμε, να σχεδιάσουμε και να παράγουμε προϊόντα ή υπηρεσίες που θα απαντούν στις κάθε λογής ανάγκες του. Οφείλουμε να απελευθερώσουμε τη φαντασία και την ευρηματικότητά μας, να απομονώσουμε για λίγο τις δυσκολίες της καθημερινότητας και να εντοπίσουμε ευκαιρίες σε ολόκληρη την Ιφίλιο, να τις εκμεταλλευτούμε φέρνοντας συνάλλαγμα και συγχρόνως δημιουργούμε θέσεις εργασίας, βελτιώνοντας έτσι την παγκόσμια θέση μας. Χαρακτηριστικό το παράδειγμα των κοριτσιών που δημιούργησαν τις πετσέτες μπάνιου μόδας και ήδη πουλάνε εντός και εκτός σε αρκετές χώρες. Η αβεβαιότητα και ο φόβος, γράφει σε άλλο σημείο συγγραφέας, δεν βοηθούν να προσδιορίσουμε τα ενδιαφέροντα και τις κλίσεις μας. Η αποτυχία, η οποία είναι μέσα στο παιχνίδι της ζωής, δημιουργούν ατολμία στους νέους για την ανάληψη του εγχειρήματος που ενδιαφέρει πολλές φορές τον καθένα. Όμως, από κάθε ταξίδι, ασχέτως αποτελέσματος, όπως λέει και ο ποιητής Κωνσταντίνος Καβάφης, σημασία έχουν τα κέρδη που αποκομίζει ο άνθρωπος στην πορεία του προς το τέρμα του ταξιδιού. Σαν βγει στον πηγεμό για την Ιθάκη, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσεις. Και γέρος πια να αλλάξει το νησί, μη καρτερώντας πλούτη να σε δώσει η Ιθάκη. Η Ιθάκη σε έδωσε το ωραίο ταξίδι. Δηλαδή ωριμότητα, εμπειρίες, εσωτερική δύναμη, σοφία, χρήσιμες γνωριμίες, συγκρούσεις, αγώνες που θα χρησιμεύσουν ως παρακαταθήκη για μελλοντικές ενέργειες. Δημιούργησε ένα όραμα, λέει σε άλλο σημείο. Δες τον εαυτό σου στο μέλλον. Βάλε την εικόνα σου 10-20 χρόνια από σήμερα. Οριοθέτησε πού θέλεις να φτάσεις, τι θέλεις να επιτύχεις. Τα όνειρα δεν πραγματοποιούνται εάν δεν δουλέψεις σκληρά για να τα υλοποιήσεις. Υπάρχουν πολλοί που ισχυρίζονται ότι η αιτία της σημερινής κρίσης είναι η έλλειψη οραμάτων. Το όραμα των περισσότερων έφτανε και τελείωνε σε ένα πολυτελές αυτοκίνητο και ένα άνετο εξοχικό, πλαισιωμένο από το ανάλογο lifestyle. Θα χρειαστεί να εγκαταλείψεις τις ανέσεις για να πετύχεις έναν μεγαλύτερο και πιο σημαντικό σκοπό. Πρέπει να έχεις αυτοπιθαρχία για να αποκτήσεις τον απόλυτο έλεγχο στη ζωή σου. Οφείλεις να μετατρέψεις τη δυσαρέσκεια και την κατάθλιψη από τις αποτυχίες σε πορεία προσωπικής αναγέννησης και ατομικής ανέλυξης. Η τύχη, όπως λέει και το ρητό, ευνοεί τους τολμηρούς.
όχι τους αβέβαιους και τους φοβισμένους. Και όπως λέει και ο Μπάζης, συγχωρεί τους πολύ τολμηρούς, τους τρελούς και τις αξίες. Τι θα ήταν ο Μεγαλέξανδρος αν δεν είχε κόψει το γόνιο δεσμό? Τι θα ήταν ο Bill Gates αν δεν παράταγε το πανεπιστήμιο για να φτιάξει το λογισμικό των υπολογιστών? Ή τι θα ήταν ο Νέλσον Μαντέλα αν δεν αγωνιζόταν για το Απαρχάιντ? Η εποχή του δεν βαριέσαι ο Χαδερφέ, ή εγώ θα βγάλω το φίδι από την τρύπα, έχει περάσει ανεπιστρεπτή. Η εποχή που άνθρωποι με αξία παραγωνιζόταν από μια κοινωνία σχετικής δικαιοσύνης, σχετικής αξιοκρατίας και σχετικής θυμιότητας, φαίνεται να διανύει τα τελευταία χιλιόμετρα. Η εποχή που με τη χρήση κακών πρακτικών και χωρίς διαφάνεια έχει ηθοποιήσει το βόλεμα και την εύκολη ηλική ευμάρεια, χρεοκόπησε σε όλους τους τομείς. Σιγά σιγά όμως και με σταθερή πεποίθηση θα δημιουργηθεί η κοινωνία δικαίου που θα μας αξίζει και θα τη συντηρούμε και θα τη στηρίζουμε. Έχει αρχίσει πλέον να γίνεται ξεκάθαρο σε όλους ότι η κοινωνία μεταβαίνει από το στάδιο της κρατικομισθοσυντήρητης που είναι ως τώρα σε μια παγκοσμιοστρεφή κοινωνία αξιών. Αυτό σημαίνει ότι θα δημιουργηθούν νέες ευκαιρίες από ευρηματικούς, ενεργητικούς, αισιόδοξους νέους που δεν πρέπει να χάνουν το θάρρος τους και που θα έχουν πραγματικούς στόχους. Και επίσης, κάθε σύγχρονο κράτος με υγιείς οικονομικούς προσανατολισμούς πρέπει να στηρίζει και να πατρονάρει μανιωδώς την καινοτομία με δεδομένη ελευθερία κινήσεων. Απαιτούνται καινοτόμες ιδέες και πρέπει να δίνεται η δυνατότητα να γίνονται αυτές πράξη, γιατί είναι η μοναδική διέξοδος από την κρίση και την ύφεση και η μοναδική πιθανότητα να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Αυτή η κοινωνία των νέων που θα διαθέτουν στόχους, όραμα, τρέλα, είναι αυτοί που θα χαρίσουν αισιοδοξία για το μέλλον της χώρας μας. Με λίγα λόγια, η κουλτούρα που διαθέταμε για παγιωμένους κοινωνικούς, πολιτικούς και οικονομικούς θεσμούς αλλάζει αργά-αργά και απλά χρειάζεται χρόνος να το εσωτερικεύσουμε και να το κατανοήσουμε και να κινηθούμε πάνω στα νέα αυτά δεδομένα. Θα σας κουράσω λίγο διαβάζοντας μια τελευταία σελίδα πριν δώσω το λόγο στους συνομιλητές μου. Ένα απόσταγμα που έχει σαν τίτλο «Γίνω ο μαύρος κύκνος». Γιατί για πολλούς αιώνες οι άνθρωποι πίστευαν ότι η κύκνη ήταν πάντα άσπρη. Όλες οι ολεογραφίες, τα σχέδια, οι ταινίες είχαν λευκούς κύκνους. Μέχρι που κάποια στιγμή, στην όχι και τόσο μακρινή Αυστραλία, σήμερα οι αποστάσεις είναι μικρές, ανακαλύφθηκαν μαύροι κύκνοι. Φαντάζεστε ασφαλώς το σοκ που έπαθε η ανθρώπινη αντίληψη και κοσμοθεωρία. Από τότε το πιο απίθανο αλλά υπαρκτό σενάριο χαρακτηρίζεται ως μαύρους κύκλους. Αυτή τη στιγμή η πίστη της ανεργίας και των πιθανών πολλών υποχρεώσεων, ίσως και χρεών, φαντάζουν ανυπέρβλητα και μας λυγίζουν. Αρκετοί άνθρωποι συχνά αποθαρρύνονται και απελπίζονται, κάνοντας πράξεις δίχως γυρισμό ή που δεν θα έκαναν ποτέ υπό φυσιολογικές συνθήκες. Φυσικά είναι το κλίμα βεβαρημένο. Δεν ευνοεί την ανάκαμψη και μου φαίνεται ακατόρθωτος άθλος ένα εξαιρετικά απίθανο ενδεχόμενο. Αλλά δεν πτωούμε, δεν τα βάζω κάτω. Αν και απίθανο ή με ισχνές πιθανότητες, δεν τα παρατάω, θα το παλέψω. Δηλαδή οι άνθρωποι που χάνουν τους αγαπημένους τους και τις περιουσίες τους, τους πολέμους, τις γενοκτονίες, τις φυσικές καταστροφές, τι πρέπει να κάνουν, να αυτοκτονήσουν όλοι? Βρες την ψυχραιμία σου, πάρε βαθιές ανάσες, αποστασιοποιήσου από τα προβλήματα για λίγο. Βρες ένα φύλλο να κουμπίσεις, σήκωσε το κεφάλι για λιγάκι, άσε τη μαυρίλα για λίγο και την απεσιοδοξία. Δες λίγο πιο πέρα, κοίταξε την ερωμένη σου ή την οπτασία της ερωμένης σου. Δες την οικογένειά σου, τη σύντροφό σου, τη συνοδοιπόρο, με την οποία έχεις ακόμη πολύ κοινό δρόμο να περπατήσεις, να γευτείς μαζί της και άλλες χαρές, να αντιμετωπίσεις από κοινού και άλλες δυσκολίες. Το ονειρεύεσαι καθημερινά λοιπόν, το δρόμο μπροστά. Ήρθε η στιγμή να το πετύχεις, το στόχο. Θα αγωνιστείς, θα παλέψεις και θα τα καταφέρεις. Ακούγεται σχεδόν απίθανο, ακατόρθωτο, άθλος πραγματικός. Αλλά εσύ θα γίνεις μαύρος κύκνος και θα κάνεις την ανατροπή. Πίστεψέ το.
Λέγει κάθε μέρα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, θα κάνω την ανατροπή, μπορώ να βγω νικητής. Καλή δύναμη. Και τελειώνω την παρουσίαση, θα δώσω το λόγο στον κύριο Σιλιόγκα να μιλήσει. Θα ήθελα να πω ότι το βιβλίο είναι πολύ απλά γραμμένο, λιτότατο, παραστατικότατο, αμεσότατο και το ύφος του είναι πάρα πολύ αισιόδοξο. Για την κατανόηση και την αναγνωσή του.